Έλα σοβαρά τώρα, μεταξύ μας. Τι σε ενόχλησε περισσότερο? Ότι πήρε το χρυσό, ότι είναι γυναίκα ή ότι είναι μια γυναίκα που δεν μπορείς να δείρεις? Για πες, διαδικτυακή μπούλερ μιας intersex αθλήτριας που έχει φάει ήδη τόσο bullying στη ζωή της, που έμαθε πυγμαχία ακριβώς για να μπορεί να αντισταθεί στα παιδιά που τη χτυπούσαν επειδή θεωρούσαν ότι δεν μοιάζει με τα υπόλοιπα κορίτσια. Για να έρθεις εσύ, ο Λιναράς του 2024, ο παντογνώστης, και να την ξαναχτυπήσεις διαδικτυακά αυτή τη φορά και πάλι επειδή σου φαίνεται κάπως διαφορετική από τα υπόλοιπα κορίτσια. Και την ξανακακοποιείς γιατί απλά δεν ξέρεις τι σημαίνει αυτό το «ή» από τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, που όμως τα βρίζεις τόσα χρόνια, χωρίς να ξέρεις τι σημαίνει. Βρίζεις αυτό που δεν ξέρεις, το άγνωστο, το διαφορετικό, αυτό που δεν μπορείς να κατανοήσεις και αυτό που δεν φτάνεις. Γιατί μεταξύ μας δεν παίρνεις και εύκολα χρυσό. Διαφορετικό φοβικό.